τα ΚΑΠΗ, οι παιδικοί σταθμοί, καθώς και τα ευρωπαϊκά προγράμματα, όπως είναι το Βοήθεια στο Σπίτι και το ΚΙΦΙ, το Κέντρο δηλαδή ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Ξεκινώντας, θα ήθελα να σας πω ότι στο Δήμο Κορινθίων αυτή τη στιγμή υπάρχουν 12 ΚΑΠΗ και ένα υποσύσταση στον κόρφο, συν δηλαδή 13. Το ΚΑΠΗ αυτό στον κόρφο τον επόμενο μήνα θα λειτουργήσει και καλώς εχόντων των πραγμάτων, το πρώτο 15ήμερο του Απριλίου θα γίνουν και τα εγγένεια. Εδώ βλέπουμε ότι σε άλλες πόλεις, σε άλλες δομούς να κλείνουν ΚΑΠΗ, εν αντιθέσει με εμάς στο Δήμο Κορινθίων που ανοίγουν νέα. Τα ΚΑΠΗ ως γνωστόν, για να γνωρίζει ο κόσμος, είναι ανοιχτά πρωί και απόγευμα και είναι όλα στελεχωμένα με προσωπικό, δηλαδή με κοινωνικούς λειτουργούς, με νοσηλεύθερες, όπου παίρνουν πίεση στα μέλη καθώς και μέτρηση ζαχάρου, αλλά και με καθαρίστριες. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε καταφέρει σε όλα τα ΚΑΠΗ σχεδόν του Δήμου Κορινθίων να υπάρχουν εθελοντές, οι οποίοι δουλεύουν εθελοντικά και αυτοκερδώς. Σε πολλά από τα ΚΑΠΗ λειτουργούν χορευτικά τμήματα, χοροδίες, τμήματα παραδοσιακών και λαϊκών χορών. Λειτουργεί θεατρική ομάδα στο ΑΚΑΠΗ του Συνοικισμού. Λειτουργεί τμήμα γεωγραφίας στο ΒΚΑΠΗ στα Τσακώνικα, καθώς και τμήματα ζωγραφικής και πληροφορικής. Υπάρχει και ένα τμήμα κατασκευής κοσμημάτων που λειτουργεί στο ΚΑΠΗ Άσου Λεχαίου. Θέλω επίσης να σας πω ότι μπορούν πλέον να γίνονται μέλη στα ΚΑΠΗ και τα ΑΜΕΑ ανεξαρτήτου ηλικίας, αρκεί το ποσοστό ανεπηρήτησης να υπερβαίνει το 67%. Μία απόφαση που πήραμε με ομόφωνα το ΔΣ του Κέντρου Κοινωνικής Πολιτικής, γιατί μην ξεχνάμε όλοι μας ότι τα ΑΜΕΑ είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας μας. Επίσης, έχουμε θεσπίσει το κοινωνικό ιατρείο, το ιατρείο διακοπής καπνίσματος, που λειτουργεί στο ΣΥΓΜΑ-ΤΑΦ-ΚΑΠΗ το κεντρικό 2 φορές την εβδομάδα, κάθε δεύτερη Δευτέρα, από ειδική ιατρό πνευμονολόγο. Επίσης, έχουμε το κοινωνικό εισιτήριο, όπου αντί για εισιτήριο το κάθε μέλος προαιρετικά φέρνει τρόφιμα, τα οποία και διαθέτουμε σε άπορες και οικονομικά αδύναμες οικογένειες του Δήμου μας. Μην ξεχάσουμε το κυριότερο, το κοινωνικό φροντιστήριο, όπου αυτή τη στιγμή λειτουργούν 69 τμήματα με 52 περίπου καθηγητές και 280 μαθητές να παρακολουθούν δωρεάν μαθήματα γενικής παιδείας, καθώς και μαθήματα ξένων γλωσσών, γερμανικά και αγγλικά, από καθηγητές οι οποίοι είναι και εν ενεργεία και συνταξιούχοι και άνεργοι, τους οποίους τόσο ο Δήμος Κορινθίων και το Δημοτικό Συμβούλιο όλο, αλλά και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του Κέντρου Κοινωνικής Πολιτικής, θα θέλαμε θερμά και πάλι να τους ευχαριστήσουμε. Και μην ξεχνάμε ότι πολλοί από τους μαθητές αρίσευσαν και πέρασαν στα ανώτερα και ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας μας. Επίσης, έχουν γίνει πάρα πολλές ομιλίες όσο αφορά θέματα υγείας από διακεκριμένους γιατρούς και έχουν γίνει και πολλές εξετάσεις στα μέλη των ΚΑΠΗ που αφορούν τον προστάτη, τεστ ΠΑΠ, οστεοπόρωση καθώς και μαστογραφία. Πρόσφατα, θα πρέπει να γνωρίζει ο κορινθιακός λαός ότι συμμετέχουμε και στα προγράμματα του ΟΠΕΚΕΠΕ για δωρεάν διανομή τροφίμων σε άπορες οικογένειες. Επίσης, έχουμε και το θερμαλισμό, τα ιαματικά μπάνια τα γνωστά, που και φέτος θα πραγματοποιηθούν από 1η Ιουνίου έως και 31 Ιουλίου με ακόμη καλύτερες και οικονομικότερες τιμές. Όλα αυτά που σας είπα έγιναν έχοντας την αμέριστη συμπαράσταση και στήριξη του Δημάρχου Κορινθίων του Αλέκου Τεπνευματικού και επομένως θα πρέπει κάποιοι να σταματήσουν να λένε ότι τα ΚΑΠΗ είναι μόνο για χορούς, για εκδρομές και για εκδηλώσεις. Θα ήθελα τελειώνοντας να κάνω και κάποιες ενημερώσεις όσον αφορά τους παιδικούς σταθμούς. Την Κυριακή 23 Μαρτίου και ώρα 11.30 το πρωί θα πραγματοποιηθούν τα εγγένεια του νέου παιδικού σταθμού στο Γαλατάκι. Ένας παιδικός κόσμημα, ο οποίος θα φιλοξενήσει όλα τα παιδάκια της ευρύτερης περιοχής. Επίσης, από το Σεπτέμβριο του 2012 λειτουργεί και ο παιδικός σταθμός στο Χιλιεμόδι, ο οποίος ξεκίνησε από τους πρώην δημάρχους, τον κύριο Βασιλιάκου και τον κύριο Χασικίδη, και ανακαινίστηκε και εγκαινιάστηκε από την Δημοτική Αρχή του Αλέκου Τεπνευματικού και το Κέντρο Κοινωνικής Πολιτικής του Δήμου Κορινθίου. Και τέλος, έχουν δρομολογηθεί άλλοι 3 παιδικοί σταθμοί στα Εξαμήλια, στα Αθήγια καθώς και στον Άγιο Γεώργιο στην Κόρινθο. Τελειώντας, εύχομαι σε όλους τους συμπολίτες μας καλή Σαρακοστή, να είναι όλοι καλά, να έχουν προσωπική και οικογενειακή ευτυχία και πάνω απ' όλα να